Πάμε. Λοιπόν, είμαστε στα Ζένια με τον Γιάννη. Ναι. Λοιπόν, Γιάννη, πότε γεννήθηκες? Το 1932 στις 24 του Μάρτη. Α, θυμάσαι τη μέρα, Και δεν μου λες, τότε υπήρχε ο δρόμος ήδη? Ο αμαξωτός δρόμος τον έκανανε τότε σας. Πέρασανε, ο Αλέξης πήρε το πρώτο αυτοκίνητο και δεν υπήρχε ένα αμαξωτός και το πήγανε τον παλιό δρόμο και εγώ ήμουν στο Θεριανόπουλο και πήγε ο κύρις μου και το πυλώθανε να το πάνε στις ποτάμους. Ο δρόμος πήγαινε μέχρι στους ποτάμους. Ναι, αγροτικός δρόμος. Αγροτικός δρόμος. Πήγαινε στο Λασίθι. Έφτανε στο Λασίθι μέσα? Ναι. Βγαίνει τα σελιά και κατεβαίνει και πάει στο... Δηλαδή από τότε που θυμάσαι περίπου 36-37 υπήρχε ο δρόμος, έφτανε μέχρι εκεί, Ναι. Μάλιστα. Και ακόμη είναι ο δρόμος. Και δεν μου λες τώρα, όταν το 32 δηλαδή, εσύ και θυμάσαι 36-37 περίπου, 5 χρονών παιδί περίπου. Ναι, εγώ ήμουν μικρός τότε. Πόσα παιδιά είχε τα Ζένια? Η γενιά σου δηλαδή πόσα παιδιά ήταν? Ο κύρις μου είχε 6 κοπέλια. Ο Μπάρμπας μου είχε 5. Όλο το χωριό ρε παιδί πόσα παιδιά είσαι? Ο Τζενάκης είχε 8. Ο Μπάρμπας Δημήτρης είχε 2. Ο Μιλιάκης ο Στάθης είχε 7. Τους θυμάσαι όλους, Ο Μανώλης ο Φαρσάρης είχε 4. Ο Μιχάλης 2. Δηλαδή το χωριό είχε καμιά 52 κοπέλια? Είμαστε πολλά. Πολλά. Λογάριασέ τα τώρα να δεις. Αφού σου τα λέω πόσα ήσαν του καθενός. Ήτανε του Ιωσήφ ΕΠΑΕ 5. Ναι. Ωραία. Δεν μου λες τώρα κάτι άλλο, έχω μια ερώτηση. Ήτανε και του Τζεβελκάκη από το Χουμεριάκο που ερχότανε, ήτανε 3. Και ήταν ΕΠΑΕ όλο το καλοκαίρι. Όταν έβρεσε φεύγανε και αν τα 3, τα άλλα όλα είμαστε ΕΠΑΕ. Εδώ, σχολείο εδώ, όλο Ναι. το σχολείο. Το σχολείο μας σύφταξε 2 δασκάλους. Ναι. Διθέσεις. Ναι. Δηλαδή τα Ζένια τότε ήταν καμιά 200 άτομα, Εμείς ΕΠΑΕ είμαστε στα Ζένια μέσα μια 70 άτομα, 70-80 άτομα είμαστε. Τότε? Ναι. Τότε, μάλιστα. Πες μου τώρα κάτι, έχω μια περίεργη ερώτηση. Θυμάσαι σαν εικόνα τα νερά απέναντι τις μεγάλες πηγές? Αυτά τρέχανε και κατεβάνανε στο... Τα βλέπατε δηλαδή? Ναι. Έχεις προλάβει να τρέχει κοταράκι? Δηλαδή του κυνηγού το έχεις προλάβει ανοιχτό το νερό να τρέχει κάτω? Ήτανε την εποχή, τρέχαν τα νερά όλα. Όλα, Και πέφτανε στον ποταμό και παίρνανε κάτω. Παίρνανε κάτω, περνούσαν τον Αδριανό. Έλα ρε Σιγιάννη. Και πηγαίνανε πού, στον Άγιο Νικόλα? Ναι. Δηλαδή έτρεχε ο ποταμός κανονικά? Έτρεχε ο ποταμός κανονικά. Άμα το πιάσανε τα νερά και τα πήρανε και δεν βρέσει κιόλα, χαμηλώσαν τα νερά και δεν έχει τώρα νερό. Αλλά εσύ πρόλαβες τις μεγάλες πηγές να τρέχουν κάτω. Τη Χαλασσά, τη Χιλιά, όλα. Όλα. Το μαύρο νερό. Το μαύρο νερό. Ήσανε στο Βαρσάμι. Τα είχανε όλα. Όλα αυτά τρέχανε. Ήσανε στην Αλόιδα από πόδε το άλλο. Ναι, ναι. Στον όλα Αγούστα, αυτά ανοιχτά, ελεύθερα. Στον Αγούστα κατολέγανε. Και υπάρχει και ακόμη εκεί νερό. Δηλαδή Γιάννη, συγγνώμη, και το ριάκι που έρχεται από την Αλόιδα και κατεβαίνει στις γούβες των ποτάμων έτρεχε νερό κανονικά? Ναι, ερχότανε. Αφού το βουνό το φέρνει. Ναι. Εμείς, ρωτάω τώρα γιατί εμείς δεν τα ξέρουμε αυτά. Εμείς ξέρουμε ότι τα νερά είναι πιασμένα, τελείωσε. Δεν τα είχαμε δει ποτέ στη ζωή μας. Αυτά τρέχανε. Δεν είδες ότι έχουν κατεβάσει τα χαλίτσα των άμμων και έχουν κάνει τα ριάκια όλα. Ναι, μέσα στον ποταμό. Ναι. Λοιπόν, ωραία. Και μεγαλώνεις λοιπόν στα Ζένια, έτσι. Όλη σου η ζωή εδώ την έχεις. Δεν έζησες αλλού. Εγώ πήγα στο Χουμεριάκο, είχαμε 2-3 χρόνια. Πήγαινα δηλαδή. Μετά που μοιράσαμε. Στον πόλεμο είσαι εδώ, στον πόλεμο, στην κατοχή. Στην κατοχή ήμουν εγώ, τρώγα χαρούπι. Χαρούπι, έτσι. 11 χρονών, 12. 10. Θα ήμουν το 32. 42, ναι. 10 χρονών. 10 χρονών. 10 με τα 13 τέλος πάντων. Τρώγατε χαρούπι, Δεν χλαφάμε. Ψωμί τίποτα, στα άρια αυτά. Πόσο ήταν λίγο το ψωμί.
Και μετά τι άλλο τρώγατε? Τρώγαμε χαρούπια, τρώγαμε βρούβες, τρώγαμε πατάτες, τρώγαμε κουτσά, φατσές. Δικιά σας παραγωγή? Ναι, αυτά που βγάλαμε. Κάθε σπίτι είχε τα δικά του Ναι. προϊόντα, έτσι. Δεν είχαν νησί αγορές τότε σας. Ναι, ναι. Και η παραγωγή έφτανε για το σπίτι, δηλαδή. Άμα δεν ήθελα φτάνει, παίρναμε από Ο ένας του αλλού. αλλού, ναι, κάνατε ανταλλαξές. Ναι, Μάλιστα. Και περνάει έτσι το... και περνούσαμε. Ωραία. Και κάποια στιγμή γίνεσαι έφηβος. Ναι. Σκεφτόσαι ποτέ τι θα γίνεις, τι θα κάνεις στη ζωή σου? Πού, μητσό κοπέλι που ήμουν εγώ τόσα 10 χρονών, 12, πού να τα λέω ότι αυτά τα κάτεχα Είχες ήθελα να όνειρα, ρε ζήσω. παιδί μου. Είχες όνειρα όταν ήσουν μικρός. Κατέχαμε αν ήθελα να μας αφήσουν να ζήσουμε. Ναι, λόγω του πολέμου. Αμέ. Ναι. Με τους Ιταλούς δεν είχατε μεγάλο πρόβλημα επικατοχής? Δεν είχαμε που ήρθαν και μας παίρναν και το ζώο και το τρώγανε και αυτό, ό,τι βρίσκανε. Αλλά δεν ήταν τόσο σκληρός ο Γερμανοί από ό,τι ξέρω. Και ο Γης ήρθαν και ο άλλος. Και ο Γης ο άλλος, Ναι. Μάλιστα. Και η Γερμανία ερχόταν και οι άλλοι ερχόταν. Ναι. Μας εβάλανε και μεγάλους, γιατί εγώ ήμουν μικρός. Αλλά από 15 χρόνια και πάνω σε βάλανε και δουλεύγανε. Ναι. Ναι. Όχι εσάς, τους πιο μεγάλους. Σε ποια μεγάλους, Εγκαρίες λέει. Αγκαρίες, ναι, τα ξέρω, τα θυμάμαι. Ωραία. Και δεν μου λες τώρα. Μεγαλώνεις τώρα λοιπόν, τελειώνει ο πόλεμος, Ναι. είσαι έφηβος πια. 17 χρονών, 18. Τι κάνεις? Δηλαδή θέλω να πω, Εντάκανα. Δούλευα εγώ για να ζήσουμε. πού δούλευες? Όπου θα να βρω μεροκάματο. Πες μου καταρχάς να πούμε το εξής. Είσαι το μόνο αγόρι στην οικογένεια? Ναι. Ήσουν δηλαδή ο μπαμπάς σου Ήταν σκοτωμένος. από ποιον? Οι Ιταλογερμανούς λέει τον σκοτώσανε τότε. Οι Γερμανοί. Ναι. Οι Γερμανοί. Το σκοτώνουν τον μπαμπά σας, έτσι. Ναι. Ωραία. Και μένεις ο μόνος άντρας, ο προστάτης Ναι. δηλαδή της οικογένειας. Ήμουν μοναχός εγώ. Και πόσες αδερφές? Πόσες αδερφές? 5. 5 αδερφές. Ναι. Για πες τώρα, και τι δουλειά κάνεις? Πήγαινα και κάνα μεροκάματο. Πήγαινα στο δρόμο που κάνανε δρόμο σε σάδανε. Ποιο δρόμο? Εσάσαμε το δρόμο από τους Αμυγδάλους και πήγαινα στον Αντριανό. Α, Και πήγαινα και παίρνα ένα δεκάρικο την ημέρα. ναι, ναι. Μεροκάματο της Ναι, εποχής. μεροκάματο, 10 φράγκα και λάουνα ένα καρόζι. Και δεν μου λες με ένα δεκάρικο τι μπορούσε να πάρει κάποιος? Άπαιρνε 5 φρετζόλου να τις φάμε. 5 φροντίδες. Ναι. Ωραία. Και προχωράς λοιπόν. Ναι. Και μετά. Μετά που μεγάλωσα, είπε άσα και δούλευα πέρα πόδε όπου ήταν, σε αμπέλια, σε ελιές. Αγροτικές εργασίες. Ναι. Αγροτικές, ωραία. Πήγαινα και ζήγωνα και αρκάλους, ζουρίδες. Ναι. Ήταν κυνήγι τότε Ναι. που η γούνα, Ναι, από κάνανε τσιγούνες και παίρναν τη ζουρίδα από 300 μέχρι 1000 φράγκα. Μιλάμε για το 50 τώρα, 60. Ναι, το 40, το 50. Το 50. Το 50. 300 ήταν καλά λεπτά, Ναι. Ο Άρκαλος είχε 30 φράγκα το δέρμα του. Ήταν πιο φτηνό. Ναι, αυτό κάνανε τα άσπρα στιβάλια. Με τον Άρκαλο. Ναι. Έλα ρε Γιάννη. Ναι. Με τον Άρκαλο. Με το δέρμα του Αρκάλου κάνανε τα άσπρα στιβάλια. Ναι. Δεν το ξέρω αυτό. Ναι, δεν είναι τα... Οπότε συνεχίζεις τη ζωή σου εδώ ρε παιδί μου. Εδώ δεν πας πουθενά. Όχι. Το συνεχίζεις και δουλεύεις. Οι αδερφές σου μεγαλώνουν, φαντάζομαι παντρευτήκανε κάποια στιγμή. Σιγά σιγά. Φύγανε. Μετά παντρεύτηκες και εσύ κάποια στιγμή. Τελευταία. Τελευταία. Άργησες δηλαδή. Ναι. Και μέχρι τότε τι έκανες, δούλευες? Δούλευα. Για τον εαυτό σου πια ή είχες τελειώσει? Άμα δουλεύεις, είχα τη μάνα μου ήθελε, φεύγει μια, θέλει πράγματα, θέλει άλλη, θέλει ό,τι και να είναι, έστω και ένα ποτήρι, ένα φιζάνι, ένα ζεσβέ. Πρέπει η μάνα μου να το προσφέρει. Πού θα να βρει λεφτά. Ναι, κατάλαβα. Οπότε, κατά κάποιο τρόπο συνεχίζεις να είσαι ο προστάτης, ο άντρας του Ναι, σπιτιού. εγώ ήμουν εδώ μέχρι που πόθανε η μάνα μου και δεν είμαστε μαζί. Ναι, Με τη μάνα μου. ναι. Μάλιστα. Και μετά παντρεύτηκες.
Εγώ παντρεύτηκα το 66. Α, σχετικά αργά. Το 1966 παντρεύτηκα. Δηλαδή 35 χρόνια. 35 χρόνια. Μάλιστα. Για την εποχή είναι σχετικά αργά. Για τη δικιά σας εποχή τότε. Ωραία, και δεν μου λες τώρα. Και συνεχίζεις και δουλεύεις. Οι δουλειές σου είναι αγροτικές κατά κύριο λόγο. Εγώ κάθε τόσο αυτό. Ελιές, αμπέλια. Αμπέλια, είχα το αυτοκίνητο και δούλευα και πήγαινα μέρα νύχτα. Δηλαδή, όταν είσαι στο αυτοκίνητο, τι. Πήρα το αυτοκίνητο μετά Ναι. Ναι. από παντρευτήκα. Ναι. Και... Έγινες δηλαδή αυτοκινητιστής. Ναι, αλλά μέσα το αυτοκίνητο γύριζα όλη την Κρήτη. Και έκανες εμπόριο. Όπου ήθελα να μου πούνε πήγαινα. Να φορτώσεις από εκεί το καυτό, το πας εδώ Να αλλού. το πάω αλλού. Και έτσι γύρισες όλη την Κρήτη. Όλη την Κρήτη. Δηλαδή κατέβαινες σου μήκες στη Μεσαρά, φόρτωνες πατάτες, πήγαινες στα Χανιά, ξέρω εγώ. Εφόρτωνα από τα Χανιά και πήγαινα στη Στία. Στη Στία. Ή το ανάποδο. Ήθελα από πάει άλλο πράγμα να φορτώσω, να το πάω μέσα, το πήγαινα. Μάλιστα. Μάλιστα. Δεν υπήρχαν αυτοκίνητα. Αυτοκινητιστής λοιπόν. Ήσαν... Ήταν καλή δουλειά. Ήταν καλή δουλειά. Άλλες φορές ήμουνα, άλλες είχανα. Α, ναι. Λεφτά πώς έβγαλες λεφτά ποτέ, έτσι πολλά λεφτά. Γιατί είχα λεφτά και μου χρωστούσαν για πολλά, αλλά εγώ τα χάρισα τον ανθρώπο. Α, έβγαλε εκεί στα Βερεσέρια, ναι. Όσα μου χρωστούσαν δεν ήπειρα φράγκο. Άμα παρέσα τα αυτοκίνητα δεν ήπειρα φράγκο. Ωραία, δεν μου λες τώρα. Κανενούς. Πες μου τώρα κάτι. Στην εποχή στο κυνήγι ήταν σημαντικός παράγοντας. Στο κυνήγι άμα ήθελα πάω εγώ πήγαινα τη νύχτα, στο χιόνι άμα ήθελα πάμε όσο λαγούτσια δεν ήθελα πιάσω με συμβάσουμε όλους. Ναι. Δεν ήταν παράνομο να πηγαίνεις στο χιόνι βράδυ. Κοίτα πώς να ήταν. Δεν σε φωνάζανε. Σιγώνανε μας, αλλά εγώ όμως δεν φοβόμουν. Γιατί δεν με πιάνε κανείς. Δεν σε έπιασε ποτέ κανένας. Δεν μπορεί να με φτάξει. Ναι. Αλλά αν ήθελα να με φτάξει, να με ζωρίσει, θα τον πυροβολήσω. Ναι. Δεν θα καθόσουν να σε πιάσει δηλαδή, αυτό εννοείς. Όχι. Απ' εγώ να πιάσω το λαγάτο να φάει αυτός. Όχι. Να σου πω, το λαγό τότε τον είχατε ανάγκη φαγητού, όχι. Για να φάμε. Για να φάτε, όχι για να περάσει η ώρα που λέμε. Για να φάμε πήγαιναμε, να βρούμε πράγμα να φάμε. Ναι, ναι. Ήταν το κρέας της εποχής, ρε παιδί μου. Ναι. Γιατί αλλιώς ξέρω κανονικό κρέας, καμιά έγα και αυτά. Πού ήταν. Πάσχα, ας πούμε. Λίγα σαν τα οζά. Λίγα σαν τα οζά. Τα οζά δεν είναι σαν εδώ. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Είχα διαβάσει ένα βιβλίο εδώ του συντοπίτη σας του Γαλανάκη. Ότι ο παππούς του μέχρι λέει το 27 το 28 θυμόταν που ερχόταν το αγρίμι λέει από το Σελάκανο. Ναι, αυτό ήταν ένα στην κορφή τη δική μας είχε αγρίμια και τα σκότωσε. Δηλαδή εσύ τα έχεις προλάβει. Εγώ και να ήταν τότε σαν ήμουν μικρός. Μικρό δεν τα ξέρω. Αλλά ξέρεις ότι υπήρχαν. Ναι, πήγε ο Μπαρμαγιάννης από ΠΑΕ, πήγαν ορισμένοι και τα πιάσανε, τα σκοτώσανε. Α, τα σκοτώσανε. Ναι. Γιατί? Γιατί τα φάγανε. Ναι. Ναι, δεν θα πρέπει να τα κρατήσουν να παράγονται. Αφού θέλανε να φάνε. Να φάνε. Και έτσι εξαφανίστηκαν από την περιοχή. Ναι. Γι' αυτό χαθήκαν από ΠΑΕ. Ενώ είχαινε. Είχαινε. Ναι. Ναι, γιατί ο Γαλανάκης λέει ότι το 27 ερχόταν λέει το αγρίμι από το Σελάκανο. Δεν έρχονταν από το Σελάκανο, από το Πόπαε κατέβαινε. Από πάνω από το βουνό, από εδώ από τη Σελένα. Από Πόπαε. Ναι. Μάλιστα. Επαίτανε. Μάλιστα. Και δεν μου λες τώρα κάτι άλλο. Τα παλιά τα χρόνια δεν είχε αυτοκίνητα, είχε γαϊδάρους, μονοπάτια. Ναι. Έτσι δεν είναι. Ναι. Εσείς από τα Ζένια είχατε επικοινωνία με το Λασίθι, ας πούμε, είχατε επικοινωνία. Με τα πόδια πηγαίναμε. Πηγαίνατε, αλλά είχατε επικοινωνία εννοεί εμπορική ή οτιδήποτε άλλο. Παίρναμε πατάτες. Πατάτες, ας πούμε, έτσι. Οι Λασιώτες περνούσαν από εδώ να κατεβαίνουν στην Νάπολη. Πηγαίνανε στην Νάπολη οι Λασιώτες. Από εδώ. Από ΠΑΕ έρχονταν και παίρνανε λάδι και μας δίδανε πατάτες. Πατάτες, μάλιστα. Και η οδός όμως από εδώ, δηλαδή η παλιά στράτα που λέγαμε, η βασιλική που λέγανε τώρα. Ναι. Είχε κόσμο, δηλαδή πήγαινε πάνω κάτω ο κόσμος. Περνούσαν οι άνθρωποι κάθε μέρα. Ναι, περνούσαν κάθε μέρα. Οπότε δηλαδή Λασίθι Νεάπολη ήταν από εδώ η στράτα. Ναι. Μάλιστα. Δεν πήγαινε από μέσα. Ωραία.
Ωραία, Από μέσα το δρόμο τον ανοίξαν οι Ιταλογερμανοί. Μετά, την κατοχή. Ναι. Μπράβο. Η ερώτηση μου τώρα είναι η εξής. Τα Ζένια, εκτός από το Λασίθι και την Νεάπολη φαντάζομαι, Ναι. το Χουμεριάκο και τα λεφτά. Είχε άλλη επαφή με τα χωριά από την άλλη μπάντα, δηλαδή Κριτσά, Τάπες. Από το Πόπα έπιαναν κάτω, πιάναν το Παρακαλούρι Ναι. και περνούσαν τα Λακκόνια. Λακόνια, Ναι, και πιάναν όπου θέλανε. Μάλιστα. Οι Λασιώτες περνούσαν από την Αλόιδα Από πάνω, ναι, από την Αλόη. και πιάνανε στα Και Λακκόνια. κατεβαίνανε κάτω. Ναι. Πιάνανε Τάπες και κατεβαίνανε στα Λακκόνια. Πες τώρα κάτι. Το έργο απάνω του νερού, στις πηγές μεγάλες που λέμε τώρα, στις Τσίβης, εσύ καταρχάς Τσίβη τι λες, στο βουνό. Πώς το λες το βουνό. Το βουνό είναι η Σιλιά, Ναι. η Χαλασσά, Ναι. από πάνω η Τσίβη. Τσίβη τι λες. Ναι. Μάλιστα. Δεν τη λες Αλόιδα, όχι. Η Αλόιδα είναι από πέρα. Ναι, ωραία. Ούτε καθαρό τίποτα. Τσίβη Όχι. την ξέρεις. Ναι. Δεν την ξέρεις με άλλο όνομα. Όχι. Όχι, ωραία. Μάλιστα. Ναι. Το ξέρεις ότι οι Ιταλοί λέω, συγγνώμη, οι Ενετοί, όταν κάναν το δεύτερο αποκλείσαν το Λασίθι. Το ξέρεις, το 1300 είναι κάπου 50-40, δεν θυμάμαι. Αποκλείσαν το Λασίθι. Και πιάναν και τους ποτάμους, βγάλαν όλο τον κόσμο έξω. Κάναν δηλαδή ένα αποκλεισμό. Γιατί ήταν λέει οι αντάρτες τότε της εποχής. Το ξέρεις αυτό. Αυτή εκείνα την εποχή ήταν στην Παναγία στη Ούβες χωριό, παλιά. Μπράβο, έτσι μπράβο. Σωστά τα λες. Έτσι είναι, ναι. Ήταν παλιό χωριό. Εκεί ήταν το χωριό, ναι. Και από εκεί ξεσηκωθήκαν ανθρώποι και φύγανε και από μία είναι δυο και μετά τσίρισε γιος και μετά φύγανε λίγα ύστερα και αυτοί Δεν μου λες τώρα κάτι άλλο. και μετά ένα χρόνο γαΐρανε και γυρεύανε σπίρτα λέει να ανάψουν τη φωτιά, να ανάψουν αυτό. Λέει δεν έχει. Λέει μια μόρα τη φωτιά χωματίσαμε μπανάνε. Και πήγαν και βρήκανε λέει μια σπίθα και τη φυσούσανε και αυτοί τον κατσί και απομείνανε πια. Από τη φυσούσαν. Δηλαδή δηλητηριαστήκανε, ξέρω εγώ κάτι Ναι. τέτοιο. Μάλιστα. Πες τώρα κάτι άλλο. Τις ονομασίες του τόπου εδώ γύρω-γύρω. Δηλαδή το Θεριανόπουλο, ξέρεις γιατί λέγεται Θεριανόπουλο. Γιατί ήταν εκείνα την εποχή και ακόμη είναι η τιμή του αυτή του Θεριανόπουλου διότι ήταν Θεριό. Εκεί ήταν ό,τι ήθελες είχαινε. Έπιανε ο τόπος καλά, δηλαδή Ναι. ήτανε, Ναι. ό,τι και να κάνεις γινόταν Θεριό. Ναι και οι άνθρωποι που ήσαν τσά είχαν καταφύγιο και φεύγανε εύκολα απάνω. Μάλιστα. Δεν μου λες το νερό ήταν πάντα έτσι καλό Ναι, νερό, το ωραίο. νερό ήταν το ίδιο που είναι. Το νερό είναι το ίδιο. Το ίδιο. Και δεν μου λες τώρα κάτι άλλο. Του Κίλιαρη, γιατί το λέμε του Κίλιαρη. Στου Κίλιαρη. Γιατί ήταν λέει έτσι ένας μεγάλος και ήταν χοντρός και τον έγρανε Τσιλιάρη και βγήκε το όνομα του χοντρού Τσιλιάρη. Λέει στο Τσιλιάρη πάμε. Στου Κιλιάρη. Ο άλλος ήταν από πόδες στο Παιδιαδίτη, τον έγρανε Παιδιαδίτη και επόμενε το όνομα Παιδιαδίτη. Εντάξει, είναι λογικό, έτσι γίνεται παντού, όντως. Ωραία, πάμε αυτά. Πάμε τώρα στις σπηλιές που έχει ο τόπος και όλο μου λες ότι θα μου δείξει, δεν μου δείχνεις. Δεν σου είπα να έρθεις, δεν σε πιάσει σου είπα να κατεβείς μέσα. Για δεν μπήκες. Μόνο θέλω να... Λοιπόν, δεν μου λες τώρα. Τι άλλο να πούμε, τι άλλο πιστεύεις ότι πρέπει να πούμε για σένα ή για τον τόπο τέλος πάντων. Δεν σε πέτσε στην άλλη μπάντα που έχουν χαλάσει οι σπήλοι τώρα και Ναι, αυτό. στο Χάλαβρο, ναι. Στο Χάλαβρο. Το ξέρεις ότι το χωριό το λένε Ζένια από το Τζεν. Ναι, Το ξέρεις αυτό, έτσι. Ωραία. αυτός ήταν το όνομα. Ναι, μπράβο, ναι. Δεν μου λες κάτι, ρε Γιάννη. Άμα θέλω να μεταφυτεύσω ένα αμπέλι, μ' αρέσει, πες τώρα το αμπέλι, αυτό που μ' αρέσει. Πώς το μεταφυτεύω. Κόβεις το κλίμα, το τσιμίζεις, Τι σημαίνει κοιμίζει. το τσιμίζεις κάτω και σάζεις το χωράδι και το βγάλεις εδώ ύστερα μετά και το βγάλεις αυτό και το φυτεύεις. Μαζί με το χώμα. Όχι, το κλίμα βγάλεις, παίζεις μια σκαπεδιά στον πάτο, στο λάκκο και τον βγάλεις από τη μια μεριά και από την άλλη και αφήνεις στη μέση Ναι.
και παίζει μια σκαπαδιά από τη μια μεριά και άλλη μια από την άλλη. Και βάζει ένα κλίμα 50 πόντους από εδώ και άλλο ένα 50 πόντους από την άλλη μεριά. Ναι. Και βάνεις στο σκηνή και τα βγάνεις στη σειρά όλα. Ναι. Μάλιστα. Και παίρνει μόνο του μετά, θέλει πότισμα βέβαια. Το ποτίζεις εδώ ύστερα μια φορά, δυο και... Α, μόνο. Ναι. Και νευρώνει, γιατί το τσιμίζεις, του βάνεις κοπράλι στον πάτο για να νευρώσει. Ναι. Και πετά αυτό τα νευρολάκια του και το βάλεις, το ποτίζεις ένα-δυο φορές και είναι εντάξει. Δεν μου λες τώρα, εσύ πίνεις ρακί, έτσι πίνεις ρακί βέβαια. Ωραία, έπινες πάντα ρακί. Είναι δυνατόν να έχω τη ρακί και να μην πιω. Πες μου κάτι, πάντα έπινες ρακί. Εγώ από Δανία πίναμε από μητσό κοπέλι, από 15 χρονών και πάνω ήπινα ρακί. Έπινες ρακί. Όλη στη ζωή πίνεις ρακί. Ρακί ήπινα και κρασί. Εδώ 4-5 χρόνια δεν πίνω κρασί. Γιατί? Βαριούμαι να πάω στο βαρέλι κάθε μέρα, κάθε λίγο και το παρέτησα. Και δεν μου λες τώρα, η ρακί εσένα σε βοηθάει, πιστεύεις ότι σου κάνει καλό? Η ρακί στον άνθρωπο, άμα είναι καλή η ρακί, να πιει. Άμα είναι νοθεμένη να μην την πίνει. Ναι. Άμα είναι να πιω, άλλοι λένε ρε παιδί μου ότι είναι σκληρό αλκοόλ, ότι δηλαδή κάνει κακό. Ποιο? Η ρακί. Η καλή ρακί είναι για την καρδιά. Για την καρδιά. Να πιεις πόσες όμως, πόσες? Να πιεις μια-δυο. Εσύ δεν πίνεις μια-δυο, πίνεις παραπάνω. Αφού την έχω θα την πιω, γιατί την άλλη μέρα μπορεί να μην μπορώ να πιω. Άρα Γιάννη, μάλιστα, ωραία. Ωραία, δεν ξέρω τι άλλο να σε ρωτήσω. Βασικά εγώ ήθελα να σε ρωτήσω ιστορικά θέματα. Για το χωριό, για την περιοχή, για την κατοχή. Ξέρω, ας πούμε, διάβασα, θυμάσαι που στο έλεγα ότι είχαν φέρει εδώ τον Εγγλέζο απέναντι. Αυτός ήταν στα 2 και πέρα, στο σπηλιάρι. Είναι μεγάλο σπήλιο, αξίζει να πάω? Έχει 2, 3, 4. Αλλά μικρά σπηλιάρια. Έχει, μεγάλα. Δηλαδή χωρεί ολόκληρη παρέα μέσα. Ναι. Πού είναι αυτά ρε Γιάννη να πάμε? Έτσι δεν σου είπα να έρθει να πάμε από το Καστορψέφαλο να στα δείξω. Να πάμε, πότε πάμε? Θα σου πω που είδα πάνω να τα δεις. Έχω και τα κι άλλα μαζί μου. Έχω και άλλα μαζί, άμα να τα δούμε. Κατάλαβε. Μάλιστα. Άμα πας από εκεί είναι απέναντι του. Και θα σου Δεν πω μου λες, που... εσύ που είσαι τόσο παλιός και τόσο της περιοχής, δεν βρήκες ποτέ μινοϊκά κάτι που εδώ ξέρουμε ότι είχε οικισμό? Δεν πήγα εγώ να γέρβω τέτοια πράγματα. Κατά τύχη ρε παιδί μου εννοώ, δεν εννοώ να το ψάχνεις. Κατά τύχη δεν βρήκες ποτέ? Όχι. Κανένα τάφο, τίποτα? Τάφος είναι και χάμε, έτσι από πέρα είναι 2 τάφοι, από κάτω είναι άλλος ένας. Δεν βρήκες ποτέ σε κάτι? Από κάτω ίσκατε ο άλλος και το βρήκε. Εγώ δεν είχε να σκάφτω να το βρω. Άλλοι έτσι από ήσαν τα χωράφια δικά τους, βρήκανε. Εμένα δεν είχα χωράφι, δεν ήβρισκα. Έτσι βρίσκονται πια όλα αυτά. Μάλιστα. Μάλιστα, εντάξει. Οκ, καλώς. Να πιω μια ρακή τώρα. Βρήκανε ό,τι βρήκανε, περνούσε ένας από τα μέσα και τα πήρε, το στάπηρε και κάτω και στον μπασινά μου. Ναι. Είναι μια σκιά όξω από το χώρο. Ήταν μια σκιά που παίρναγα μετά με το αυτοκίνητο και πήγαινε αυτό στη στία και τα βάλε λυκιά και ωστόσο ερώτησε και επόθανε και απομείνανε τα πράγματα κιά. Μου το έπαινε εμένα. Πήγα 2 φορές 3, αλλά δεν μπορώ να ανασημώσω γιατί πήγανε και χτίσανε κοντά ένα σπίτι. Μάλιστα. Και δεν ξέρουμε τι έγινε. Και έτσι είναι, ό,τι είναι έτσι. Ναι. Αν είναι. Αν δεν το βρήκανε. Ναι. Θα τα βρήκανε τα κανένα. Έμπειρας, αλλά τα βρει κι άλλος. Εγώ πήγα 3 φορές, αλλά δεν μπορούσα να πάω γιατί ήταν... Λοιπόν, 2-3 τελευταίες ερωτήσεις απλές, αλλά έτσι για την ιστορία. Ποιο είναι το πιο αγαπημένο σου φρούτο? Ποιος άρεσε πιο καλά απ' όλα?
Εγώ τα τρώγω όλα. Ναι, αλλά δεν λιγουρεύεσαι που λέμε ένα πιο καλά από όλα τα υπόλοιπα. Μόνο το μπρόκολο που δεν θέλω. Δεν το θες το μπρόκολο. Όχι, ούτε να το γουρικό. Τα δέα όλα τα τρώγω. Τα πίδια τα τρώγω, τα μήλα τρώγω, τα σίκα τρώγω, το τσιδόνι τρώγω, αλλά γλυκά δεν μου αρέσουνε. Τι γλυκά. Να μου κάνουν λέει γλυκό με το τσιδόνι, με το σίκο και όλα. Δεν σ' αρέσει. Όχι. Εγώ θέλω να το τρώγω, όχι να μου το... Μάλιστα. Λοιπόν, εντάξει. Κάτι είπαμε. Κάτι είπαμε. Δεν τα είπαμε όλα, αλλά δεν πειράζει. Πόσα θέλω να πεις, δεν τα θες ακόμη. Σαν πως ξέρω κι εγώ. Θέλω να σε ρωτήσω τόσα πολλά που ούτε τα θυμάμαι, τα ξεχνάω μετά. Δεν πειράζει. Λοιπόν, ας το κλείνουμε εδώ.